Μαζί μας ο Χρήστος. Ο Χρήστος ήρθε ακριβώς πριν από ένα χρόνο σε αυτό εδώ πέρα το στάδιο, δηλαδή ένα γεμάτο στάδιο 5, κοιτάξτε και από πάνω πώς ήτανε. Okay. Και προχωρήσαμε σε μια εκτενή διήμερη μεταμόσχευση, 3.500 τριχοθυλάκια. Τα περισσότερα σχεδόν, τα 3.000 σχεδόν 2.800 τα βάλαμε μπροστά. Εντάξει. Και περίπου καμιά 700-800 πίσω. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έχουμε καταφέρει. Εδώ πέρα μια κανονική τρίχα. Σκύψε λιγάκι. Μόνο μινοξιδίλη παίρνει αυτό το διάστημα. Πάμε να δούμε και το πίσω μέρος, να δούμε και την κορυφή. Θα δείτε ότι η κορυφή δεν μπορώ να πω ότι έχει ανταποκριθεί ιδιαίτερα καλά και στην αγωγή και είχαμε βάλει λίγα μοσχεύματα για αυτήν την περιοχή. Αυτή δηλαδή σίγουρα θα χρειαζόταν άλλα τόσα. Αλλά είπαμε να κάνουμε μια σωστή κατανομή, να τελειώσουμε με το μπροστά. Κοιτάξτε πίσω εδώ πέρα, δεν φαίνεται απολύτως τίποτα. Έτσι δεν είναι, φαίνεται κάτι? Τίποτα απολύτως. Λοιπόν, ναι, θα κόβεις και πιο κοντά δηλαδή. Ναι, πιο κοντά. Ωραία. Πάμε να κάνουμε κάτι πολύ αγαπημένο μου, τα δύο αγαπημένα μου κομμάτια. Διάλεξε ένα, να την βάλει καλοχτένιστα και να θυμάστε πάντα, εγώ κρατάω την υπόλοιπη για να σας δείχνω στο φακό ότι μόνο το βίντεο μετράει. Ζητάτε να βλέπετε βίντεο με περιστατικά μεταμόσχευση μαλλιών που να μοιάζουν με τη δική σας περίπτωση και να γίνονται αυτά που κάνουμε και εδώ πέρα, που τα δείχνουμε, τα χτενίζουμε και καμιά φορά οι ασθενείς μας δίνουν και την κριτική τους και το πόσο χαρούμενοι είναι. Μίλα ρε. Άψογα. Άψογα. Και εμείς τους κάνουμε και δώρο για μια χτένα. Χάρηκα πολύ που σε είδα. Θέλεις να βλέπεις κάθε εβδομάδα καινούρια βίντεο με περιστατικά πριν μετά ασθενών μεταμόσχευση μαλλιών? Γράψου στο κανάλι μου.